και θα τις απέφευγα και τις έχω αποφύγει πάρα πολλές φορές. Δεν μπόρεσα να τις αποφύγω γιατί είναι ο τρόπος που το ρωτάει. Ξέρεις. Δεν είναι αγενής ο τρόπος του, αλλά είναι, έχει μια πιστικότητα πίσω από το χαμόγελο και σε αναγκάζει. Όπως μου είπε και η Ακρίτα, η Έλενα Ακρίτα, ναι. Μια κυρία την οποία εκτιμώ, είδα τη συνέντευξη την οποία πραγματικά εκτιμώ απεριόριστα. Μου λέει, μη μου κρύβεσαι με το χαμόγελο. Κοίταξε, εγώ όταν πάω μια συνέντευξη, όποιος και αν είναι απέναντί μου, δεν με πειράζει εμένα. Είτε είναι πολιτικός, είτε είναι ένα πρόσωπο από τη δουλειά μας, είτε είναι καλλιτέχνη, είτε μουσικό, είτε από το θέατρο. Το ίδιο πράγμα είναι για μένα, δεν αλλάζει κάτι. Ρωτάω να μαθαίνω. Πολλοί το παρεξηγούν. Εγώ τους χωρίζω τους ανθρώπους. Που είπες προηγουμένως του lifestyle και του δημοσιογράφους τους βλέπω. Γιατί ένας τραγουδιστής, ας πούμε, για παράδειγμα, έτσι, ή ένας ηθοποιός, δεν είναι μέσα στο κοινωνικό γίγνεσθε. Δεν απευθύνεται στην κοινωνία. Δεν μιλάει για τις απόψεις του, για τη δουλειά του. Αυτός δεν είναι δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος παράγει πολιτική σκέψη. Παράγει πολιτική σκέψη. Σωστό αυτό, κύριε Χατζή. Απλά και εσείς οι ερωτήσεις που κάνετε πολλές φορές δεν έχουν να κάνουν με το πολιτικό. Ρώτησα εγώ ότι. Θέλω να πω, δεν έχουν να κάνουν με το πολιτικό γίγνεσθε. Αυτά που ήθελα να μάθω. Ναι. Άρα δεν έχει να κάνει με το πολιτικό γίγνεσθε, έχει να κάνει με την προσωπικότητα και την προσωπική ζωή του άλλου. Εγώ, επειδή έχω μια άλλη φιλοσοφία, εγώ πιστεύω ότι ο καθένας από εμάς παράγει πολιτική. Όχι κομματική πολιτική. Όχι δηλαδή με το τάδε κόμμα ή με το τάδε κόμμα. Η ζωή έχει πολλά πράγματα και πολλές εκφάνσεις. Και εσύ, ας αυτή τη στιγμή, δεν παράγεις. Νομίζεις μια πολιτική σκέψη στους ανθρώπους. Τους δίνεις μια χαρά, τους κάνεις μια εκπομπή κατά πλήρω. Η ψυχαγωγία τι είναι. Η ψυχαγωγία είναι. Δεν είναι λειτουργήμα. Όχι, δεν είπα για λειτουργήμα εγώ. Λέω όμως ότι η ψυχαγωγία που κάνεις είναι μια ψυχαγωγία την οποία τη στείνει στα μέτρα που θες για αυτή την κοινωνία στην οποία απευθύνεσαι, για το κοινό που, ναι, στο οποίο απευθύνεσαι. Αυτό ναι. Έχει μια σημασία αυτό. Αυτό εκτιμώ εγώ, δεν είναι. Σύμφωνοι. Εγώ πιστεύω ότι ο λόγος που ίσως και κάποιοι παρουσιαστές δεν ήταν μόνο η Δανάη και ο Καβατζίκης με τους οποίους μετά τα βρήκατε. Γιατί τα δεν είναι θέματα. Είπανε... Εγώ δεν είχα τίποτα. Ναι, εγώ να το ξαναπώ, μου επιτρέπεις. Εγώ θέλω να πω, γιατί μίλησα και με τον κύριο Καβατζίκη, μίλησα. Του λέω, παιδιά, εγώ δεν έχω, μου λέει, κρατάς κακία. Τι κακία να κρατήσω. Αυτά είναι νέα παιδιά, ταλαντούχα. Έρχονται, εμείς φεύγουμε, εγώ δηλαδή. Αυτή είναι το μέλλον στην τηλεόραση. Το μέλλον στη δουλειά μας. Τι να έχω. Μου κάνανε μια κριτική για τις ερωτήσεις που. Εκεί θέλω να πω μόνο το εξής. Ας αφήσουμε τους δημοσιογράφους και πάμε στην κριτική των ανθρώπων που παράγουν πράγματα για την κοινωνία. Τώρα, εγώ έτσι κάνω σε ερωτήσεις. Τι να κάνουμε. Εγώ έχω κάνει ερωτήσεις πολύ σκληρές, επειδή δεν το έχουν παρακολουθήσει τα παιδιά γιατί είναι πολιτικό. Σε πολιτικό. Βγήκε ο υπουργός και του είπα, δεν ντρέπεσαι με αυτά που λες. Δεν κοκκινίζεις, πώς πας στην κοινωνία. Το έχω πει αυτό. Mm-hmm. Τι να κάνουμε, έτσι τις κάνω τις ερωτήσεις. Εκεί έγινε το μπέρδεμα. Αλλά τα παιδιά και η Δανάη, η οποία είναι εκεί, είναι ταλαντούχα. Είναι νέο κορίτσι, έχει μέλλον. Τη συμπαθώ ιδιαίτερα και μάλιστα στο ραδιόφωνο είχα μιλήσει με τα καλύτερα λόγια όταν ξεκίνησε. Γιατί μου άρεσε να πούμε. Να. Δεν είναι κομπλεξική, είναι ελεύθερος άνθρωπος. Ο Άρης ο Καβατζίκης, ένας παλιός δημοσιογράφος, ξέρει τη δουλειά. Τι να έχω εγώ με τη δουλειά. Εσείς γιατί νιώσατε την ανάγκη να τον πάρετε τηλέφωνο όμως. Πώς ξέρεις ότι τον πήρα. Έτσι είπε ο Άρης. Είπε, μιλήσαμε στο τηλέφωνο. Είπε, με πήρε. Ναι, εν πάση περιπτώσει. Μιλήσαμε στο τηλέφωνο. Τι σημασία έχει. Εμένα με πήραν από το Μέγκα, μίλησα με τους ανθρώπους του. Με προέτρεψα να το λύσουμε το θέμα και του είπα: δεν έχω τίποτα και θέλω να είστε βέβαιοι. Και το εννοώ, Ναφταλία, και το ξέρει ότι το εννοώ. Ναι. Τι να έχω με τα παιδιά μου. Και μπορεί και εσύ αύριο να βγει εδώ για να πει κάτι και να πει κάτι για ένα δημοσιογράφο. Εντάξει. Δεν έχει σημασία. Ξέρεις ποιο είναι το θέμα τελικά, πιστεύω. Και κοιτάω τον Κώστα, γιατί ο Κώστας είναι, αν θέλεις, από τη δική μας την ομάδα, αυτός που έχει επομιστεί το να βγαίνει έξω και να κάνει τις συνεντεύξεις αυτές που πρέπει να βγάλουν το περισσότερο ζουμί. Ναι. Κάνουμε και μαζί αυτές εδώ στο πλατό, αλλά ο Κώστας είναι αυτός που κάθε φορά του λέμε πήγαινε να κάνεις μια συνέντευξη στον τάδε και έρχεται πάντα και έχει τις συνεντεύξεις αυτές που έχουν αναπαραγωγή. Είναι ότι οι περισσότεροι τραγουδιστές, ηθοποιοί, παρουσιαστές, όταν πηγαίνουμε καλεσμένοι σε εκπομπές άλλων συναδέλφων, παρουσιαστών κτλ. Κτλ. Λέμε, δεν απαντώ σε αυτό, δεν απαντώ σε αυτό. Όταν πηγαίνουμε στο Χατζή, στο Χατζή Νικολάου ή σε εκπομπές τέτοιας βαρύτητας σαν τη δική σας, ξαφνικά ανοίγουμε το στόμα μας και τα λέμε όλα. Ναι, γιατί συμβαίνει αυτό. Γιατί θα σου πω, γιατί εμείς, εγώ ρωτάω, δεν το ρωτάω για κουτσομπολιό. Δεν το ρωτάω για να σε βγάλω μετά στο κλαρί και να σου δημιουργήσω πρόβλημα. Εγώ σε ρώτησα πράγματα που δεν έχεις πει άλλη φορά. Το λέω και για διαφήμιση αυτό. Ναι. Για να δουν την εκπομπή την Τετάρτη, θα προηγηθείς εσύ και ακολουθεί ο ασκητής. Ο Θάνος Ασκητής. Ο Θάνος Ασκητής, ο οποίος μας εξηγεί πώς γίνεται το ηλεκτρονικό μέσω των υπολογιστών το σεξ που έχει πει. Γίνεται σεξ μέσω. Το λέει, θα το εξηγήσει. Θέλω να το δεις, να το καταλάβεις. Ναι. Να το δεις, να το καταλάβεις. Λοιπόν,
Εμείς δεν ρωτάμε, εγώ κάνω πολιτικό ρεπορτάζ 40 χρόνια. Δεν θα σε ρωτήσω πράγματα που εγώ πιστεύω ότι πρέπει να ακουστούν για σένα. Γιατί εγώ δεν ξέρω πολλά πράγματα για αυτόν τον κόσμο. Γι' αυτό το έχω επιλέξει. Διαβάζετε πριν του συνεδρίου ξαναζητήσετε. Ναι, εννοείται. Έχω συνεργάτες. Μου λένε. Επειδή σας βλέπουμε είναι πολλές φορές πολύ αυθόρμητο. Δηλαδή λέτε, λέει εδώ στα χαρτιά μου. Ναι, αυτό. Γι' αυτό είναι. Έχω χαρτιά μπροστά μου. Δίνουν εκεί ένα μπούσουλα και μου λένε είναι Γερμανό, έχει κάνει αυτά και αυτά και αυτά και αυτά τα πράγματα. Τώρα θα ρωτήσω, δεν μου λένε τα παιδιά, αλλά. Προφανώς. Εντάξει, μου γράφουν ποια είναι η Ναταλή. Μην κάνω κανένα λάθος δηλαδή. Γιατί μπορώ να ρωτήσω κανέναν. Ξέρω εγώ τι δουλειά κάνεις και. Γι' αυτό ρωτάω, επειδή είναι άλλο. Ή που είσαι τώρα, ας πούμε, και να κάνει εκπομπές ο άνθρωπος. Είναι ναι, άλλο ναι. Το γνωστικό αντικείμενο από αυτό που έχει ασχοληθεί, γι' αυτό ρωτάω. Ναι, τώρα μαθαίνω και αυτά, γιατί είμαι καλός μαθητής, να πούμε, και να σου το πω. Έχω στοιχεία που στο λέω, δεν στο λέω έτσι. Έχω στοιχεία, μπορεί να ρωτήσεις. Διαβάζω πολύ, είμαι εντάξει. Ναι. Στον Α ξεκίνησες με πρωινή ενημέρωση.